Καλημέρα σας. Να σας ευχαριστήσουμε καταρχήν που δεχτήκατε να μας παραχωρήσετε αυτή τη συνέντευξη σε ένα τόσο ιδιαίτερο μέρος, στη ακριτική περιοχή. Καλημέρα, καλώς ήρθατε στο φυλάκιο της Παναγιάς. Να είστε καλά, καλώς. Εδώ στις Συνούσες. Ένα φυλάκιο το οποίο βρίσκεται στον ανατολικότερο άκρο της εδαφικής μας κυριαρχίας και ένα φυλάκιο το οποίο επιτελεί έναν πολύ σημαντικό στρατηγικό ρόλο. Ένα φυλάκιο το οποίο έχει αντιμετωπίσει τα τελευταία χρόνια αρκετές προκλήσεις από τη μεριά της Τουρκίας, αλλά και παράλληλα είναι αυτή εδώ η περιοχή όπου με την παρουσία της SNMG2 οι σύμμαχοί μας είχαν την ευκαιρία να παρακολουθήσουν την προκλητικότητα της Τουρκίας. Όσον αφορά τώρα, ξεκινήσουμε με ένα θέμα επικαιρότητας που έχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για όλους. Σχετικά με την Κύπρο, υπάρχουν γεωτρήσεις, υπάρχει συνεργασία της ΕΝΗ με την Total, υπάρχει στήριξη της Γαλλίας, του Ισραήλ και των Ηνωμένων Πολιτειών. Η Ελλάδα με ποιο τρόπο στηρίζει και πού θα φτάσει εάν η Τουρκία περάσει την κόκκινη γραμμή? Καταρχήν να πούμε ότι η ανάπτυξη των συμμαχικών δυνάμεων στην περιοχή δείχνει ότι η διεθνής κοινότητα και ιδιαίτερα οι χώρες οι οποίες έχουν υπογράψει με την Κύπρο την εξόρυξη του φυσικού αερίου είναι αποφασισμένες να προασπίσουν το διεθνές δίκαιο. Και η παρουσία τους εκεί, η παρουσία και του Αμερικανικού αεροπλανοφόρου και των γαλλικών δυνάμεων, αλλά και των άλλων συμμαχικών δυνάμεων και της Ρωσίας, νομίζω ότι στέλνει ξεκάθαρα ένα μήνυμα προς τη μεριά της Τουρκίας ότι η λογική του Τσαμπουκά έχει περάσει. Υπάρχει το δίκαιο της θάλασσας, υπάρχει το διεθνές δίκαιο, το οποίο οφείλουν να σεβαστούν. Η Ελλάδα βεβαίως και δεν θεωρεί ποτέ ότι η Κύπρος είναι μακριά. Όπως ξέρετε υπάρχουν δύο καράβια της διεθνούς δύναμης κάτω και παίρνει τα μέτρα τα οποία οφείλει να πάρει. Πιστεύω όμως ότι το πιο σημαντικό είναι ότι το θέμα της προάσπισης της ΑΟΣ της Κύπρου δεν είναι ένα θέμα ελληνοκυπριακό ή ελληνοτουρκικό, αλλά με την παρουσία των συμμαχικών δυνάμεων ανάγεται σε ένα διεθνές θέμα. Πότε εκτιμάτε ότι θα γίνουν εκλογές αναφορικά με την πολιτική επικαιρότητα και αν πιστεύετε ότι η κυβέρνηση αυτή είναι ικανή να κερδίσει τις επόμενες εκλογές, δεδομένου πως έχει ληφθεί ένα ιδιαίτερα δυσβάσταχτο πακέτο οικονομικών μέτρων, με ό,τι αυτό συνεπάγεται από πλευράς πολιτικού κόστους? Να σας πω την αλήθεια, όταν είμαι σε περιοδεία στα κρατικά φυλάκια μας, το μανδύα του πολιτικού τον αφήνω στην Αθήνα. Έχω υποχρέωση εδώ να είμαι ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας και να εκπροσωπώ όλες τις πολιτικές δυνάμεις του τόπου, ιδίως όταν έχω την τιμή να συνοδεύω τον Πρόεδρο της Ελληνικής Δημοκρατίας. Αυτή την αποστολή θέλω από εδώ να ζητήσω να τη σεβαστούν και τα άλλα πολιτικά κόμματα. Μπορούν να χτυπάνε τον πάνω καμένο όσο θέλουν, αντέχω πάρα πολύ τα χτυπήματα, αλλά τον Υπουργό Εθνικής Άμυνας που προσπαθεί να μην εμπλέκει και δεν εμπλέκει ποτέ την πολιτική με το λειτουργήμά του, θέλουν να σεβαστούν και τα άλλα κόμματα και γι' αυτό το λόγο και στη Βουλή, στην Επιτροπή Εθνικής Άμυνας της Βουλής, έχω ζητήσει από τα κόμματα να μπορέσουμε όλοι μαζί με ανοιχτές και διαφανείς διαδικασίες τη μεριά τη δική μας, να φτάσουμε στο σημείο να ψηφίζονται οι προπολογισμοί του άμυνας όπως παλιά από όλα τα κόμματα της Βουλής. Έχουμε τόσα πολλά άλλα θέματα να αντιπαρατεθούμε. Πάντως, επειδή με ρωτήσετε και δεν θέλω να αποφύγω μια πολιτική ερώτηση, θα σας πω ότι οι εκλογές θα γίνουν στο τέλος της τριετίας. Μην περιμένει κανείς εκλογές. Αυτή τη στιγμή η Ελλάδα βγήκε με απόφαση πλέον και του Eurogroup από την εποχή των μνημονίων. Πάμε στην περίοδο που πρέπει μέσω της ανάπτυξης οι πολίτες που δέχτηκαν τόσο μεγάλη πίεση όλα αυτά τα χρόνια να μπορέσουν να ανασάνει η εθνική μας οικονομία και να προοδεύσει η πατρίδα μας, να γυρίσουν πίσω τα παιδιά μας στο εξωτερικό. Συζητώντας το ευρύτερο διεθνές πλαίσιο των εξελίξεων που έχουμε, θα ήθελα να αναφερθούμε λίγο στις σχέσεις Ελλάδας και Ηνωμένων Πολιτειών, με σχέσεις οι οποίες έχουν αναβαθμιστεί επί των ημερών σας, κατά γενική ομολογία. Είναι εμφανές και από την ενίσχυση του ρόλου της Ούδας που ακούσαμε προκαιρού. Και θα ήθελα να μας πείτε πώς βλέπετε εσείς αυτή η συνεργασία να εξελίσσεται
σε κρίσιμους ρόλους στον τομέα της άμυνας, που και οι ελληνικές δυνάμεις βεβαίως έχουν πάρα πολλά να προσφέρουν, αλλά παράλληλα υπάρχουν και διάφορες ανάγκες που φιλοδοξούμε να καλύψουμε με τη βοήθεια των συμμάχων μας. Κακά τα ψέματα. Ακόμα μια φορά, με την οικονομική κρίση και με τη στάση των συμμάχων μας εντός εισαγωγικών από την Ευρώπη και τη συμπεριφορά απέναντι στην Ελλάδα, την προσβλητική συμπεριφορά απέναντι στην Ελλάδα, μια συμπεριφορά που ήταν μια συμπεριφορά πιστωτών προς οφειλέτη και όχι συμμάχο προς συμμάχο, απεδείχθη ότι στα δύσκολα ο σύμμαχος που βοήθησε την Ελλάδα ήταν οι ΗΠΑ. Το ίδιο έγινε μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, όπου με το σχέδιο Marshall οι ΗΠΑ ξαναστήσαν την εθνική μας οικονομία. Έγινε η βαριά βιομηχανία. Με τα Liberty ξαναφτιάξαμε, και μιλάμε τώρα από εδώ από τις Ινούσες, την εμπορική μας ναυτιλία. Με λίγα καράβια τα οποία δόθησαν σαν βοήθεια εδώ τα Liberty, οι Έλληνες καπεταναίοι κατάφεραν να κάνουν την ελληνική εμπορική ναυτιλία την πρώτη σε όλο τον κόσμο. Οι Αμερικανοί ποτέ δεν μας ζητήσανε τόκους. Το μόνο που ζητήσανε ήταν οι επενδύσεις οι οποίες γίνονται και η βοήθεια που εδόθη να μην πέσει στα χέρια διεφθαρμένων. Είμαστε λοιπόν σε αυτή τη φάση που, λόγω και της γεωπολιτικής κατάστασης της ευρύτερης, η Ελλάδα αποτελεί ένα σταθερό πυλώνα που μπορεί να παίξει ένα σημαντικό ρόλο στην ειρήνη στην ευρύτερη περιοχή. Θεωρώ ότι ήταν σημαντική η συνεργασία με το Υπουργείο Εξωτερικών για να κάνουμε διμερείς σχέσεις με το Ισραήλ, να υπογράψουμε μία από τις πιο σημαντικές συμφωνίες που έχει το Ισραήλ με τρίτες χώρες. Μόνο με τις ΗΠΑ είχε αντίστοιχη συμφωνία. Να ενδυναμώσουμε τις σχέσεις μας με την Αίγυπτο, με την Ιορδανία, με τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, αλλά και παράλληλα να παίξουμε σημαντικό ρόλο στην αλλαγή του στάτους του στρατιωτικού, του αμυντικού και των εξοπλιστικών στην περιοχή των Βαλκανίων, όπου χώρες όπως η Βουλγαρία και η Ρουμανία βλέπουμε να αλλάζουν πλέον το δόγμα τους και να περνούν προς τη Δύση. Υπάρχουν και άλλες χώρες, όπως η Σερβία, η Αλβανία, οι οποίες υπολογίζουν, αν θέλετε, στην Ελλάδα σε αυτό το σταθεροποιητικό ρόλο. Σε αυτήν τη γεωπολιτική συγκυρία ήταν αναγκαίο να αποκατασταθούν στο καλύτερο σημείο οι αμυντικές μας σχέσεις με τις ΗΠΑ. Μην ξεχνάμε ότι ο πρόεδρος Τραμπ, κατά την προεκλογική του περίοδο, με πολύ αναλυτικό τρόπο έδειξε την επιθυμία του στη Μεσόγειο να δημιουργηθεί μία ζώνη ασφαλείας. Και εδώ θέλω να πω ότι η Ελλάδα έχει τις εξής ιδιότητες που δεν τις έχει καμία άλλη χώρα στην ευρύτερη περιοχή. Είναι μέλος του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αλλά και παράλληλα είναι συνομιλητής και με το Ισραήλ και με τον Αραβικό κόσμο. Έχει άριστες σχέσεις με την Ορθόδοξη Ρωσία. Και βλέπουμε πια ότι η προσπάθεια επίλυσης κρίσεων σε δύσκολες περιοχές όπως η Συρία απαιτεί τη συνεργασία όλων των χωρών, και των συμμαχικών αλλά και των τρίτων. Εγώ χαίρομαι που ακούω ότι ο πρόεδρος Πούτιν με τον πρόεδρο Τραμπ, τον πρόεδρο Πούτιν, για την επίλυση του Συριακού κατευθύνονται σε δημιουργία ασφαλών ζωνών στον Νότο. Σε αυτήν όλη την προσπάθεια, μία σταθερή Ελλάδα, μία ισχυρή γεωπολιτικά Ελλάδα έχει να βοηθήσει και στην ανασυγκρότηση της Συρίας, αλλά και στην ανασυγκρότηση των δυνάμεων εκείνων που θα πολεμήσουν τον Ισλαμικό φονταμεταλισμό και την τρομοκρατία. Μην ξεχνάμε ότι η Τουρκία μέχρι πρώτη ήταν ένας από τους ισχυρούς συμμάχους του ΝΑΤΟ. Αλλά θα πρέπει κανείς να αναλογιστεί ποια ήταν η εικόνα της Τουρκίας πριν 10 χρόνια και ποια είναι σήμερα. Εάν κανείς δει ένα ρεπορτάζ στην Κωνσταντινούπολη, θα δει ότι πριν 10 χρόνια η μειοψηφία φορούσε μπουργκα. Σήμερα η πολιτική του Ερντογκάν μετατρέπει την Τουρκία σε μια Ισλαμική δημοκρατία εντός ή εκτός εισαγωγικών. Σε ένα θεοκρατικό κράτος. Σε ένα δεύτερο Ιράν στην περιοχή. Αυτό, όπως κανείς αντιλαμβάνεται, με την
απόφαση που θα πάρθει σύντομα. Είναι ζήτημα, πιστεύω, κάποιων ημερών ή μηνών. Να χαρακτηριστούν οι μουσουλμάνοι αδερφοί ως τρομοκρατική οργάνωση. Θα πρέπει να οδηγήσει την Τουρκία στο να πάρει μια απόφαση. Διότι δεν μπορεί να είσαι και με τον χωροφύλακα και με τον αστιφύλακα. Δεν μπορεί να λες ότι είμαι στο ΝΑΤΟ και παλεύω κατά της τρομοκρατίας και παράλληλα τα κεντρικά γραφεία των μουσουλμάνων αδελφών να βρίσκονται στην Τουρκία. Δεν μπορεί η Τουρκία, όπως η Αίγυπτος λέει, να φιλοξενεί τρομοκράτες και χρήματα, περίεργα χρήματα, που έρχονται από διάφορες κατευθύνσεις, δια της Τουρκίας, να προχωρούν προς τα Βαλκάνια και να δημιουργούν ακραίες Ισλαμικές φονταμεταλλιστικές οργανώσεις, οι οποίες αποτελούν και τη μήτρα της τρομοκρατίας στην Ευρώπη. Εδώ είναι λοιπόν ο ρόλος της Ελλάδος. Πιστεύω ότι αυτό το ρόλο είναι μια χρυσή ευκαιρία να τον κατανοήσουμε όλοι οι Έλληνες και πάντως από τη μεριά του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας και της κυβέρνησης θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι εμείς αυτό το κάνουμε. Είναι καιρός να εξοπλιστούμε με νέα σύγχρονα μέσα. Δεν έχουμε χρήματα γι' αυτό, αλλά δεν μπορεί παραδείγματος χάρη η Τουρκία να αποκτήσει τα νέα F-35 και παράλληλα τους S-400 και να μην υπάρχει μία απάντηση και από τη μεριά της συμμαχίας. Αυτό που είπα και στον Υπουργό Άμυνας των ΗΠΑ όταν κάναμε μια συζήτηση πριν από 15 μέρες στις Βρυξέλλες είναι ότι θα πρέπει να σκεφτούν και στις ΗΠΑ και στο ΝΑΤΟ ότι αν το πραξικόπημα δεν το έκανε όπως λέει το κάνουν ο Γκιουλέν ή κάποιοι στρατιωτικοί και το κάνουν κάποιοι ακραίοι Ισλαμιστές. Ποιος θα σταματούσε τα F-35 στα χέρια κάποιων Ισλαμιστών που θα θέλουν να χτυπήσουν την καρδιά της Δύσης, γιατί έτσι πιστεύουν ότι πρέπει να κάνουν. Άρα η αναβάθμιση της Ελλάδας και εξοπλιστικά θα παίξει σημαντικό ρόλο. Είναι σώφος. Συνεχίζοντας το ίδιο μήκος κύματος πάνω στις σχέσεις Ελλάδας, είπα, πιστεύετε ότι η Ελλάδα έχει θέση και ρόλο στην αντιβαλιστική ασπίδα των ΗΠΑ? Η αντιβαλιστική ασπίδα των ΗΠΑ είναι μια συζήτηση που θα πρέπει να γίνει χωριστά για το βόρειο και το νότιο τομέα του ΝΑΤΟ. Άλλος είναι ο εχθρός στα βόρεια, η υποψία εχθρού στα βόρεια και άλλη είναι η μάχη που δίνεται στο νότιο τομέα του ΝΑΤΟ. Στο νότιο τομέα του ΝΑΤΟ η απειλή έρχεται από την τρομοκρατία και πιθανώς από χώρες όπως είναι το Ιράν. Άρα η ανάπτυξη ενός συστήματος αντιβαλιστικού για την νότια πτέρυγα έχει να κάνει με την απειλή αυτή ακριβώς της τρομοκρατίας αλλά και χωρών ακραίων Ισλαμικών που μπορεί να χρησιμοποιήσουν βία κατά της Δύσης. Εχθές ο πρόεδρος της Δημοκρατίας σε μια ομιλία του στοιχείο στους αξιωματικούς, υπαξιωματικούς και στους στρατεύσιμους έχοντας μπροστά του το έμβλημα της ΑΔΤΕ όπου είναι ο Έλληνας μαχητής με το δόρυ που κοιτάει προς τα ανατολικά, είπε ότι η Ελλάδα πριν από αρκετές χιλιάδες χρόνια ήταν αυτή που προστάτευσε τη Δύση από την εισβολή της Ανατολής. Η ήττα των Περσών με τους Έλληνες ενωμένους οδήγησε στο να σταματήσει η επέκταση της Ανατολής προς τη Δύση και να επιτρέψει την ανάπτυξη του πολιτισμού. Η ιστορία επαναλαμβάνεται και είναι ξεκάθαρο ότι σε αυτό το τόξο που θα ανατρέψει την προσπάθεια κάποιων ακραίων Ισλαμιστών να χτυπήσουν τη Δύση, κυρίαρχο ρόλο παίζει η Ελλάδα. Και παίζει η Ελλάδα γιατί η Ελλάδα έχει ένα άλλο σημαντικό όπλο που είναι ο πολιτισμός και ο σεβασμός της ιστορίας. Δεν αντιμετωπίζεται αυτή η εισβολή μόνο με μέσα πολεμικά. Αντιμετωπίζεται και με πράξεις οι οποίες έχουν να κάνουν με τον πολιτισμό και τον σεβασμό των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Είμαστε εδώ στοιχείο και εγώ θέλω να θυμίσω ότι κάποιοι αντέδρασαν όταν εμείς σαν κυβέρνηση αποφασίσαμε να φερθούμε σε μια δύσκολη οικονομική κατάσταση με έναν ανθρώπινο τρόπο προς τους πρόσφυγες. Μετά από αυτά τα χρόνια που περάσαμε
και έχοντας την Ελλάδα έξω από το στόχαστρο της Ισλαμικής ακραίας τρομοκρατίας, βλέπω ότι αυτή ακριβώς η πολιτική είχε να κάνει πρώτα απ' όλα με τη συμπεριφορά που δεχτήκαμε εμείς οι Έλληνες από τους Σύριους όταν ήμασταν εμείς πρόσφυγες. Όταν από τη Μικρά Ασία, από την Ιωνία, από τη Σμύρνη κυνηγήθηκαν οι Έλληνες, οι Ευρωπαίοι τους πετάγανε έξω από τα καράβια. Οι Σύριοι ήταν εκείνοι που βοήθησαν στο να σωθούν οι ελληνικές οικογένειες και να έρθουν στα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου. Αλλά και το δεύτερο, στην προστασία εκείνου που κινδυνεύει από τον πόλεμο, την οποία όσα χρόνια και να περάσουν, κάποια στιγμή θα την εισπράξεις. Και αυτή τη στιγμή την εισπράττουμε με την αποδοχή από όλη τη διεθνή κοινότητα και την αναγωγή της Ελλάδος σε μια δύναμη σταθερότητας και διαλόγου στην περιοχή. Είπατε και εσείς προηγουμένως πολύ σωστά ότι η απειλή της Τουρκίας με τα εξοπλιστικά της προγράμματα αποτελεί ένα παράγοντα προβληματισμού, όπως είναι φυσικό και για τη δικιά μας αμυντική οργάνωση και το δικό μας αμυντικό σχεδιασμό. Έχουμε ακούσει κατά καιρούς διάφορα εξοπλιστικά τα οποία φημολογούνται για να καλύψουν ανάγκες του πολεμικού ναυτικού με τορπιλικά Μπέρκ. Υπάρχει το πρόγραμμα των F-35, στο οποίο κάνατε μια αρχή πριν από λίγους μήνες για να εκδηλώσει η χώρα ενδιαφέρον για να ενημερωθεί για τις ικανότητες αυτού του αεροσκάφους. Υπάρχουν ανάγκες και για το στρατό ξηράς για κάποια ελικόπτερα μεταχειρισμένα στις ΗΠΑ στα Kiowa Warrior. Όλες αυτές οι ανάγκες βεβαίως είναι σαφές, όπως είπατε και εσείς, ότι έχουν κόστος. Υπάρχει ένα μεγάλο μέρος το οποίο θα έρθει με τη μορφή της βοήθειας. Όπως τα ελικόπτερα. Ναι. Και αυτό έχει να κάνει και με την υπογραφή της στρατιωτικής συμφωνίας με τις ΗΠΑ. Είναι ξεκάθαρο ότι αυτή τη στιγμή δεν έχουμε τη δυνατότητα από τον προϋπολογισμό να αποκτήσουμε μέσα, τα οποία όμως χρειαζόμαστε όχι μόνο για τη δική μας ασφάλεια, αλλά και την ασφάλεια της Ευρώπης και της συμμαχίας. Θεωρώ ότι σε αυτό το σημείο πάμε καλά. Ότι έχουμε ήδη εξασφαλίσει αρκετή βοήθεια σε αρκετούς τομείς που ίσως δεν φαίνονται ακόμα, αλλά και ότι από τη μεριά των ΗΠΑ θα έχουμε ακόμα μεγαλύτερη βοήθεια. Όμως, ένα βασικό σημείο είναι η ανάπτυξη της δικής μας αμυντικής βιομηχανίας. Ό,τι και να μας δώσουν προσωρινά δεν θα υποκαταστήσει την προσπάθεια που πρέπει να κάνουμε σαν χώρα να αποκαταστήσουμε την αμυντική μας βιομηχανία. Αν εμείς δεν παράγουμε, δεν είναι δυνατόν οι άλλοι να μας δίνουν για πάντα. Θεωρώ λοιπόν ότι το βασικό είναι οι συνέργειες. Και αυτό το οποίο κάνω, όπως έχετε δει, είναι σε κάθε ταξίδι μου να έχω μαζί μου και την κρατική βιομηχανία αλλά και την ιδιωτική αμυντική βιομηχανία. Όλες οι εταιρείες. Χωρίς κανέναν αποκλεισμό. Για να μπορέσουν να δημιουργήσουν συνέργειες στο εξωτερικό. Ξέρετε, η Ελλάδα, λόγω του ότι εάν κάνει μία συνεργασία με μία τρίτη χώρα, μπορεί να πιστοποιήσει ένα προϊόν κατά ΝΑΤΟ ή κατά Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αλλά και παράλληλα μπορεί να προμηθεύσει μια χώρα του αραβικού κόσμου με προϊόντα από χώρες που δεν θα μπορούσαν ποτέ να πουλήσουν προς τα εκεί, μπορούν να κάνουν την Ελλάδα ένα κόμβο της αμυντικής βιομηχανίας. Με βεβαίως επικεφαλής τις κρατικές αμυντικές βιομηχανίες, αλλά και συνεργάτες της ιδιωτικές αμυντικές βιομηχανίες. Αυτή είναι η υποχρέωση του Υπουργού Άμυνας. Και αυτή την υποχρέωση θα την ακολουθήσω μέχρι τέλος ανεξάρτητης κριτικής. Πιστεύω ότι θα πρέπει η πολεμική μας αεροπορία να εξυγχρονιστεί. Ήδη το πρόγραμμα των F-16, Block 52 Plus και Block 50 για αναβάθμιση σε ό,τι τελειότερο υπάρχει πλέον στο F-16 προχωράει. Θα έχουμε σύντομα και με έγκριση της Βουλής και του ΚΕΣΕΑ και του Ανώτατου Στρατιωτικού Συμβουλίου. Χρονικό περίγραμμα μας το σύντομα. Περιμένουμε απάντηση από τις ΗΠΑ για τις λεπτομέρειες μέσα στις επόμενες μέρες. Ελπίζω ότι μέχρι το τέλος Σεπτεμβρίου θα έχουμε προχωρήσει στην επόμενη φάση. Από εκεί και πέρα όμως δεν μπορεί να μειωθεί ο στόλος των αεροσκαφών μας. Που αυτό σημαίνει ότι εάν δεν αναβαθμιστούν τα Block 30, θα πρέπει να αντικατασταθούν με άλλα αεροσκάφη. Έχουν γίνει αρκετές συζητήσεις και για Mirage, αλλά και βεβαίως για νέα αμερικανικής προελεύσεως αεροσκάφη. Δεν θέλω να πω παραπάνω. Νομίζω ότι είναι σαφές. Το δεύτερο έχει να κάνει με την πυραυλική
οχύρωση της χώρας. Η S300 ήδη υπεγράφει από τη Βουλή. Το follow support. Προχωράει το follow support και θα έχουν τις δυνατότητες να έχουμε μια διαθεσιμότητα αρκετά υψηλή. Τα Patriot προχωρήσαμε ήδη με μια συμφωνία η οποία θα πήγε στη Βουλή τις επόμενες μέρες για αναβάθμιση του λογισμικού και βεβαίως ζητάμε την ύψιστη αναβάθμιση του λογισμικού. Εάν όμως η Τουρκία προχωρήσει σε προμήθεια S400, από εκεί και πέρα γεννούνται καινούριες ανάγκες. Αυτός είναι την αναπορία. Εκεί να αντιδράσουν σε αυτό το κομμάτι. Και εξοπλιστικά και πολιτικά μιλώντας. Έχουμε ήδη κινηθεί και εδώ θα πρέπει και οι φίλοι μας, οι ομόδοξοι Ρώσοι, να καταλάβουν ότι δεν μπορεί να εξοπλίσουν την Τουρκία με συστήματα τέτοια τα οποία θα ανατρέψουν την ισορροπία στο Αιγαίο. Είμαστε σε επαφή και με εκείνους. Είναι ξεκάθαρο ότι δεν μπορούμε εμείς να προχωρήσουμε σε αγορά νέων συστημάτων αυτή τη στιγμή με τα χρηματοδοτικά εργαλεία που υπάρχουν. Από εκεί και πέρα χρειάζεται αναβάθμιση στο πολεμικό ναυτικό, διότι το θέμα της ΑΟΣ είναι πάρα πολύ κοντά. Εκεί θα ερχόμουν, κύριε Υπουργέ. Ήθελα να σας ρωτήσω, δεδομένου ότι το πολεμικό ναυτικό έχει παλαιές μονάδες, πλην όμως αξιόμαχες. Φρεγάτες των στάνταρ είναι της δεκαετίας του 80, υποβρύχια παραλύθηκαν μετά τη Χούντα, πυραυλάκατοι επίσης μετά τη Χούντα. Η Ελλάδα δεν έχει κάποιο ναυπηγικό Τα υποβρύχια αυτή τη στιγμή που έχουμε, τα νέα στην το 2014, μετά όλες τις ιστορίες αυτές που έγιναν και την περιπέτεια που τράβηξε η χώρα, οφείλω να πω ότι είναι ένα υπερεργαλείο στα χέρια μας και ένα υπερόπλο. Αυτή τη στιγμή δεν έχει ανατραπεί η ισορροπία στο Αιγαίο. Μιλάμε για μετά την ενίσχυση της τουρκικής πολεμικής αεροπορίας με τα F-35, θα μιλάμε για αλλαγές. Αλλά μην ξεχνάτε και κάτι άλλο. Είναι και το ανθρώπινο δυναμικό. Εγώ είμαι περήφανος που είμαι Υπουργός Εθνικής Άμυνας και όπως είχατε την δυνατότητα κι εσείς να ακολουθήσετε στην περιοδία του Προέδρου, είδατε την ψυχή αυτών των παιδιών, του στρατού Ξεράς, της πολεμικής αεροπορίας και του πολεμικού ναυτικού, που ό,τι μέσα κι αν έχουν, είναι έτοιμοι να παλέψουν για την εθνική κυριαρχία, υπερπίστος και πατρίδος και την μεταφυγική κυριότητα της χώρας. Απ' την άλλη πλευρά, η συντριπτική πλειοψηφία των ενόπλων δυνάμεων και των αξιωματικών τους έχει προσβληθεί από την παρέμβαση της πολιτικής ηγεσίας. Όταν η κρίση των συνταγματαρχών γίνεται από την πολιτική ηγεσία, όταν βρίσκονται σε δυσμένη η ίδια ευχηγή, όταν διώκονται σε ποσοστό πάνω από 50% αξιωματικοί υπτάμενοι της πολεμικής αεροπορίας της Τουρκίας και έχουν φύγει από εκεί, αντιλαμβάνομαστε όλοι ότι το ηθικό είναι πολύ χαμηλό. Και όταν, όσο υλικό και να υπάρξει ξυγχρονισμένο στα χέρια κάποιον που δεν είναι αποφασισμένο, αυτό το υλικό δεν έχει και ιδιαίτερη σημασία. Το μεγαλύτερο εξοπλιστικό πρόγραμμα της Ελλάδος είναι το ανθρώπινο δυναμικό, οι αξιωματικοί, οι υπαξιωματικοί, αλλά και οι στρατεύσιμοι μας, οι οποίοι είναι έτοιμοι να απαντήσουν οποιαδήποτε πρόκληση. Εμείς κάνουμε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας αυτό το προσωπικό να το ενισχύσουμε. Εδώ στο στοιχείο έχουμε φτάσει περίπου στο 90% να έχουμε δημιουργήσει οικίες για ΣΟΑ, για τους υπαξιωματικούς και τους ΕΠΟΠ. Η πρώτη μας μέριμνα είναι αυτό να γίνει σε όλη την παραμεθόριο, και στα νησιά αλλά και στον Εύρο, και αργότερα και στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη. Ο παράγων άνθρωπος στις ελληνικές ενόπλες δυνάμεις παίζει το σημαντικότερο ρόλο. Από εκεί και πέρα χρειάζονται, λόγω των νέων πλέον δεδομένων που έχουμε στην περιοχή, ανάπτυξη στο πολεμικό ναυτικό, όπως είπατε, χρειάζεται καταρχήν άμεσα πλοία τα οποία θα ενισχύσουν την αντιπυραυλική προστασία της χώρας σε ένα μέσο βελληνικές, που την απολέσαμε λόγω αποσύρσεων, έτσι, μην τα ξεχνάμε αυτά. Χρειάζεται η δυνατότητα μεγαλύτερων πλοίων, τα οποία μπορούν να επιχειρούν στον ευαίσθητο τομέα μεταξύ της Κρήτης, του Σουέζ, της Μάλτας και της Κύπρου. Είναι μια περιοχή όπου αναπτύσσεται η παράνομη μεταφορά πετρελαίου, όπλων και ανθρώπων
και ναρκωτικών που οδηγούν στη μεταδόση της τρομοκρατίας. Εάν δεν σταματήσει η χρηματοδότηση αυτής της τρομοκρατίας με τον έλεγχο, με νιοψίες των πλοίων που περνούν από αυτή την περιοχή, η τρομοκρατία δεν θα σταματήσει ποτέ. Γι' αυτό υπάρχει αναβάθμιση της Σούδας που προηγουμένως μου αναφέρατε και γι' αυτό θεωρώ ότι η προσπάθεια που κάνουμε αυτή τη στιγμή να αποκτήσουμε νέα πλοία είναι μια προσπάθεια σημαντική που θα έχει αποτελέσματα, παράλληλα όμως με την ανάπτυξη των ελληνικών ναυπηγείων. Ο Σκαραμαγκάς στα χέρια του πολεμικού ναυτικού, σε συνδυασμό με τον ναύσταθμο, έχει αποδώσει. Ήδη προχωρούμε και σε νέους σχεδιασμούς. Από τα λεγόμενά σας φωτογραφίζετε λοιπόν για το πολεμικό ναυτικό κάποια πλοία μεγαλύτερων δυνατοτήτων από τα σημερινά, αν καταλαβαίνετε σωστά. Έχουμε ζητήσει ήδη από τη μεριά των ΗΠΑ από αποσύρσεις πλοία τα οποία έχουν δυνατότητα πυραυλικής υποστήριξης και ελπίζω ότι αρκετά σύντομα θα έχουμε νέα. Είτε από το Αμερικανικό πολεμικό ναυτικό, είτε από συμμαχικά πολεμικά ναυτικά. Άρα δεν είναι μόνο από τις ΗΠΑ. Είναι και από άλλα ναυτικά ευρωπαϊκών χωρών. Μπορεί να είναι διά των ΗΠΑ από άλλες χώρες. Μην με ρωτάτε παραπάνω. Μένοντας στα εξοπλιστικά του ναυτικού, μεγάλο ενδιαφέρον έχει και το πρόγραμμα των P3 Orion των αεροσκαφών ναυτικής συνεργασίας. Ένα πρόγραμμα το οποίο ήταν το πρώτο, αν θέλετε, που υπέγραψα, διότι θεωρώ ότι η αδυναμία μας να έχουμε αεροπλάνα ναυτικής συνεργασίας διευκόλυνε πολύ την Τουρκία να εισβάλλει στο Αιγαίο. Η αναβάθμιση των Παπαθρή, το πρώτο αεροπλάνο θα το έχουμε μέσα στον Νοέμβριο, μέχρι το τέλος του χρόνου πάντως. Και τα υπόλοιπα αξιών τα παραλαμβάνουμε πολύ σύντομα. Θα βοηθήσει πάρα πολύ και στον ανθυποβρυχιακό αγώνα και στον έλεγχο, τον θαλάσσιο έλεγχο ευαίσθητων περιοχών, αλλά και στην διεθνή παρουσία μας, ιδιαίτερα στη νότιο-ανατολική Μεσόγειο. Είναι ένα πρόγραμμα πάρα πολύ σημαντικό. Πιστεύω ότι θα δώσει λεφτά, αλλά και δύναμη στην ελληνική αμυντική βιομηχανία να ξαναπάρει μπρος, αλλά αυτό πρέπει να το καταλάβουν και οι ίδιοι στην αμυντική μας βιομηχανία, την κρατική, ότι θα πρέπει να βάλουν τα δυνατά τους, όπως τα βάζαν κάποτε παλιά, προκειμένου να μπορέσουμε να ξαναζωντανέψουμε και την ΕΑΒ και τα ελληνικά αμυντικά συστήματα. Να παράγουμε καινούργια προϊόντα εδώ στην Ελλάδα. Πιστεύετε ότι είναι συμφέρον για το ελληνικό δημόσιο εν έτη 2017 να κρατά ζημιογόνες και αν πολλές ελληματικές κρατικές αμυντικές βιομηχανίες και τι προτίθεστε να κάνετε προκειμένου να τις επανορθώσετε και να έχουμε και μια εξωστρέφεια? Δεν πιστεύω ότι ένα κράτος πρέπει να κρατά ζημιογόνες εταιρείες. Αλλά δεν έχουν κανένα λόγο να είναι ζημιογόνες εταιρείες. Ακόμα και η Ελβό. Εγώ διαφωνώ με την λογική που έγινε ο διαγωνισμός, διότι θεωρώ ότι η προσφορά που υπήρχε από τη μεριά της Νοτιού Αφρικής ήταν μια προσφορά πολύ σημαντική, με επενδύσεις που θα μπαίνουν στην εταιρεία και θα είχαν και αποτέλεσμα άμεσο και για τους εργαζόμενους και έτσι θα γίνει αυτή η επένδυση. Απλώς δεν θα είναι η Ελβό. Θα την κάνει κάπου αλλού η Νότια Αφρική, διότι ενδιαφέρεται να πιστοποιήσει τα προϊόντα της κατά την Ευρωπαϊκή Ένωση. Θεωρώ ότι η ΕΑΒ έχει τέτοια συμβόλαια στα χέρια της και από τα μεριά τη δικιά μας, του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας, αλλά και ανάγκες που υπάρχουν σε πολεμικές αεροπορίες των γύρω χωρών, φίλων και συμμάχων, ιδίως Μέσης Ανατολής, εάν γίνει ένα καλό management, μπορεί να γίνει γρήγορα πολύ κερδοφόρα. Τα ελληνικά αμυντικά συστήματα. Είμαι ιδιαίτερα ευτυχής να σας πω ότι είναι η πρώτη φορά μετά από 4 χρόνια που δούλεψαν. Μπήκε μπρος η Πάτρα. Μπορεί να μπει μπροστά και το Αίγυο, και οι εδώ βιομηχανίες και οι πολιτικές βιομηχανίες. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Βρισκόμαστε εδώ στο φυλάκιο αυτό, χωρίς να πω λεπτομέρειες, το οποίο μπορεί να έχει ρεύμα από μια ελληνική εφεύρεση που έχει δοθεί στην ελληνική αμυντική βιομηχανία μέσω ηλιακής ενέργειας, αλλά και ενός συνδυασμού ηλιακής ενέργειας, γεννήτριας και αιωλικής ενέργειας. Αυτά τα πολιτικά προϊόντα μπορεί να τα παράγει η ελληνική αμυντική βιομηχανία. Και έχουμε γραμμές παραγωγής που δεν υπάρχουν πουθενά αλλού. Μακάρι να αρπάξουν την ευκαιρία
και να προχωρήσουν. Τα ΕΑΣ έχουν συμβόλαια αρκετά, τα οποία δίνουν ζωή για τα επόμενα χρόνια. Πάνω για τα επόμενα 10 χρόνια έχουν ήδη συμβόλαια που προχωράνε. Και παράλληλα με την προσπάθεια την οποία γίνεται να δώσουμε παλαιό υλικό, εύχριστο αλλά μη επιχειρησιακό, θα δώσει χρήματα στις ελληνικές ενόπλες δυνάμεις που μπορούν μέσω της ελληνικής αμυντικής βιομηχανίας να επενδυθούν για σύγχρονα όπλα. Θα ήθελα να σας ρωτήσω τώρα όσον αφορά και τον στρατό Ξηράς, όπου και εκεί οι ανάγκες είναι μεγάλες, ιδίως στον τομέα της αεροκίνησης, όπου πρέπει να υπάρξει κάποια ανανέωση κάποια στιγμή με ελικόπτερα μεγαλύτερων δυνατοτήτων. Υπάρχει και το θέμα των NH90, το οποίο είναι κατά καιρού στην επικαιρότητα. Πού βρισκόμαστε σε αυτό το σημείο στο πρόγραμμα αυτό? Καταρχήν, όπως ξέρετε, είμαστε για τα Καϊόβα σε μια στενή συνεργασία, αλλά τα Καϊόβα θα τα πάρουμε μόνο αν είναι εξοπλισμένα. Γυμνά Καϊόβα, τα οποία θα τα εξοπλίσουμε εμείς, δεν θα τα πάρουμε. Είναι ξεκάθαρο. Υπάρχει χρονικός ορίζοντας για τα Καϊόβα? Υπάρχει μία διαπραγμάτευση. Στη αρχική πρόταση ήταν για full equipped, για πλήρως εξοπλισμένα ελικόπτερα. Τώρα τις τελευταίες μέρες υπήρχε ένα πισωγύρισμα και μιλήσανε για μη εξοπλισμένα. Μη εξοπλισμένα δεν θα τα πάρουμε. Εμείς θέλουμε τα ελικόπτερα έτοιμα και με follow support για αρκετά χρόνια και σπάρουμε τα μισά για να αναπτυχθούν στα νησιά. Έχουμε τα Chinook, τα οποία παραλάβαμε, τα 15 Chinook, τα οποία βοήθησαν πάρα πολύ στις ανάγκες του στρατού Ξηράς. Από εκεί και πέρα, τα NH90 ήταν ένα αποτυχημένο πρόγραμμα. Δεν καμιά αμφιβολία αυτή. Ήταν ένα πρόγραμμα που πληρωθήκαν μίζες. Εγώ το φωνάζω από την ημέρα της υπογραφής του NH90. Δυστυχώς, οι προκάτοχοι μου που έχουν ποινικές και πολιτικές ευθύνες έχουν υπογράψει τροποποιήσεις προς όφελος της εταιρείας. Το θέμα όμως είναι ότι και η εταιρεία δεν φροντίζει να ανταποκρίνεται στις υποχρεώσεις της. Δεν μπορεί η διαθεσιμότητα νέων μέσων να είναι κάτω από το 70% που προβλέπει το ΝΑΤΟ. Από τα 12 NH90 πετάει το 1, το 1,5. Και αυτό δεν γίνεται. Αεροδιακομιδές εδώ που τα λέμε. Και αυτό κάνει αεροδιακομιδές. Εντάξει, υπάρχουν των ειδικών δυνάμεων τα καινούργια το οποίο. Αλλά δεν επιτρέπεται ένα ελικόπτερο να μην μπορεί να προσγειωθεί παρά μόνο σε αεροδρόμιο, διότι αποφάσισε κάποιος πρώην υπουργός να βάλει ένα κουβούκλιο που θα συμπεριλαμβάνει μια κεραία που κανείς δεν ξέρει, με αποτέλεσμα να μπορεί να προσεγγίσει. Δεν επιτρέπεται να χρειάζεται 2,5 ώρες για να ξυλώσουν 3 καθίσματα για να μπορέσουν να βάλουν μια ασφάλεια μέσα ή για να βάλουν τη φύσα στο κομπιούτερ. Τέλος πάντων, με τα NH90 υπάρχει και αυτή τη στιγμή μια διαπραγμάτευση. Έχουμε επανέναρξη παραλαβών. Μας απαγόρευσε το νομικό συμβούλιο του κράτους να σταματήσουμε. Δηλαδή, μου έβαλε το μαχαίρι στο λαιμό λέγοντάς μου ότι αν δεν τα παραλάβεις, θα είσαι υπεύθυνος. Ήταν θέμα νομικής διαδικασίας. Προσωπικά. Εγώ δεν τα παραλάμβανα. Και δεν τα παραλάμβανα, όπως ξέρετε, με δική μου απόφαση. Αναγκάστηκα από το νομικό συμβούλιο του κράτους να αρχίσω να παραλαμβάνω. Από εκεί και πέρα, υπάρχει μια διαδικασία συζήτηση μήπως μπορέσουμε να τα πουλήσουμε στην τιμή κτήσης τους σε τρίτη χώρα, προκειμένου να ικανοποιήσουμε τις ανάγκες με άλλο είδους ελικόπτερα για τα οποία θα ξεκινήσουν οι διαδικασίες. Υπάρχει, εκτός από το ζήτημα της πώλησης, πρόθεση να υπογραφεί follow-on support για τα συγκεκριμένα ελικόπτερα? Δεδομένου ότι καλώς και κακώς τα πήραμε, τα ελικόπτερα έχουν πολύ καλές δυνατότητες. Να υπογραφούν, αλλά το θέμα είναι ότι είναι αναξιόπιστη η εταιρεία μέχρι τώρα. Ό,τι μας είπε δεν το έχει κάνει. Ας φτάσει η εταιρεία στο 70% της διαθεσιμότητας κατά ΝΑΤΟ και το 70% με το 100% το καλύψουμε με follow-on support. Αυτή τη στιγμή θα τους πληρώσουμε όμως παραπάνω χρήματα. Ενώ το αποτέλεσμα δεν είναι αποτέλεσμα σίγουρο, δεν νομίζω ότι μπορεί να πάρει κανείς μια τέτοια απόφαση. Πάντως αυτή την απόφαση εγώ δεν την πάρω εγώ. Γι' αυτό το λόγο ενημερώνουμε συνέχεια και το ΚΙΣΕΑ, αλλά ενημερώνουμε και την Επιτροπή Εξοπλισμού της Βουλής. Γιατί τα εγκλήματα του παρελθόντος δεν μπορούμε να συνεχίσουμε να τα πληρώνουμε και να τα επαναλαμβάνουμε. Κάποια στιγμή θα πρέπει εκεί που αιμορραγεί η πληγή να βάζει ένα καυτό σίδερο. Δεν γίνεται αλλιώς. Αλλιώς συνεχίζει να αιμορραγείς. Και έχεις και ευθύνη βεβαίως να αιμορραγείς. Αν αφήσεις να αιμορραγεί η χώρα. Έχουμε τόσες ανάγκες οι οποίες πρέπει να καλυφθούν σε μικρά πράγματα, τα οποία μας δώσουν μεγάλη ισχύ, που τα μεγάλα προγράμματα αυτά θα πρέπει να καταλάβουμε ότι θα πρέπει να συμμαζευτούν. Ήδη υπάρχει και μια αναδιοργάνωση όλου του στρατού
με νέα δομή. Και εκεί θα αναλάβω εγώ την πολιτική ευθύνη. Δεν μπορεί να υπάρχουν μονάδες σε περιοχές οι οποίες δεν απειλούνται αμυντικά και να υπάρχουν κάποια παιδάκια τα οποία έρχονται εδώ στην Παναγιά. Είδατε μέσα, υπάρχει στρατιώτης τη Σίγμα Τάφ ΕΣΟ. Τον έχουμε γιατί είσαι ακόμα εδώ. Γιατί πράγματι όποιος θέλει να μετατεθεί, ήταν δική του επιλογή να μείνει εδώ. Αλλά υπάρχουν και κάποια παιδιά τα οποία θέλουν να υπηρετήσουν δίπλα από το σπίτι του στην Πελοπόννησο. Δεν θα γίνει αυτό. Θα έρθουν όλοι εδώ, στην Παραμεθόριο, στα νησιά, για λίγους μήνες έστω, να μπορούν όλοι και να έχουν εξόδους και να γυρίσουν στα σπίτια τους και να μπορούν να έχουν ένα χαλαρό πρόγραμμα. Όπως βλέπετε εδώ στο φυλάκιο, όλα τα κρεβάτια είναι στρωμένα. Η διαθεσιμότητα των μονάδων της Παραμεθορίου είναι πολύ μεγάλη. Αυτή η σειρά η οποία θα βγει θα πάει όλη στον Εύρο και στα νησιά. Βέβαια, υπάρχουν κάποιες πολύ μικρές εξαιρέσεις οι οποίες θα σας βεβαιώσω ότι δεν είναι ρουσφέτια. Είναι πραγματικές ανάγκες που είμαστε υποχρεωμένοι να τις κοιτάξουμε και να τις σεβαστούμε. Θέματα ευρύτερα που αναφορικά με τη δομή δυνάμεων και με τον τρόπο με τον οποίο λειτουργούν σήμερα ένοπλες δυνάμεις. Έχετε κάποια σχέδια για κάποιες αλλαγές κατά καιρούς? Βέβαια υπάρχουν αυτά στην παρούσα φάση. Ήδη έχουν ξεκινήσει συζητήσεις με τα επιτελεία, γιατί υπάρχουν αρκετά θέματα τα οποία μας απασχολούν. Παραδείγματος, το σύστημα των μεταθέσεων είναι άδικο. Είναι πολύ άδικο το σύστημα των μεταθέσεων. Υπάρχει πρόβλημα με τις συνεπηρετήσεις. Έχουμε θέματα σοβαρά όσον αφορά την εξέλιξη. Δηλαδή ένα θέμα το ταμπού το οποίο θα το ανοίξω. Για να αρχίσει καταρχήν ο διάλογος. Είναι να δούμε τη δυνατότητα εάν μπορεί στην Ελλάδα να εφαρμοστεί το αμερικανικό μοντέλο σε σχέση με την επιτηρία των υπαξιωματικών που μπορούν να φτάσουν κάποια στιγμή στο βαθμό του αρχηγού των υπαξιωματικών. Εάν κανείς δει στις ΗΠΑ τον αρχηγό των υπαξιωματικών, θα δει ότι οι στρατηγοί τον σέβονται και είναι δίπλα από τον Υπουργό Εθνικής Άμυνας, ο αρχηγός ΓΕΘΑ και ο αρχηγός των υπαξιωματικών. Εδώ, με τη μέθοδο του πετάμε ένα κόκαλο για να τον κάνουμε λοχαγό ή να φτάσει κάποια στιγμή σε μια εξέλιξη. Εκεί θα πιστεύω ότι πρέπει να έχει ο διάλογος και να δούμε τη δυνατότητα η εξέλιξη να είναι ανάλογα με το τι θέλει ο καθένας. Εγώ πιστεύω ότι ο υπαξιωματικός, ο οποίος δουλεύει, διαβάζει, πρέπει να έχει τη δυνατότητα να γίνει αξιωματικός και αν διαλέξει αυτό το δρόμο, μπροστά του θα είναι ο δρόμος αυτός, να διαβάσει, να έχει εξέλιξη. Το ίδιο όμως πρέπει να υπάρχει για εκείνον, ο οποίος επιθυμεί να παραμείνει, αν θέλετε, και να εξελιχθεί με κύρος και αξιοπρέπεια μέσα στο στράτευμα ως υπαξιωματικός, φτάνοντας στην ύψιστη θέση. Υπάρχουν οι σκέψεις, τις οποίες μελετάμε αυτή τη στιγμή, για την αλλαγή των σχηματισμών των ειδικών δυνάμεων. Πρέπει να εξελιχθούμε. Εξελίσσεται οι ένοπλες δυνάμεις σε όλο τον κόσμο, η Ελλάδα δεν θα μείνει πίσω. Ξέρω ότι υπάρχουν θέματα τα οποία είναι ταμπού, αρκετά που θα τα αντιμετωπίσαμε με νομοθετικές πρωτοβουλίες τα 2 τελευταία χρόνια, θα αντιμετωπιστούν και τα υπόλοιπα με διάλογο, γι' αυτό είμαι εδώ. Γι' αυτό έρχομαι το βράδυ και μένω στο φυλάκιο. Γιατί ξέρετε, είναι άλλο να παρουσιαστεί κάποιος να κάνει αναφορά και να σου κάνει μια πρόταση στον βαθμό του λοχαγού ταγματάρχη. Και είναι άλλο το βράδυ που θα κάτσει στο φυλάκιο, να κάτσει με τον αρχιφύλακα, με τον αξιωματικό ή τον υπαξιωματικό και τον φαντάρο, ή τον ΕΠΟΠ ή τον βραχαίας θητείας οπλίτη, και να σου πει 5 προτάσεις, να σου πει 5 προβλήματα που έχει, γιατί έτσι μόνο μπορείς να αποφύγεις το κλουβί των ενημερώσεων μόνο από τα υψηλά κλιμάκια. Όχι ότι τα υψηλά κλιμάκια λειτουργούν προς όφελός τους, αλλά αντιλαμβάνεστε ότι αν φτάσει πια ένα θέμα το οποίο θίγει υψηλούς βαθμούς, κάποια στιγμή δεν φτάνει ποτέ στον Υπουργό. Άρα εκεί έχει υποχρέωση ο Υπουργός να πάει παρακάτω για να τους ακούσει και να μιλήσει μαζί τους. Υπάρχει μια σχετική εικόνα ότι παλαιές αγορές απαξιώνονται και υπάρχουν χαμηλές διαθεσιμότητες, ενδεχομένως όπως είναι στα Μιράζ, στο στόλο των αεροσκαφών Μιράζ, στις φρεγάτες Μέκο, στα επιθετικά ελικόπτερα Απάτσι, στο στόλο μεταγωγικών της ΠΙΑΛΦΑ. Να πάρουμε ένα. Ποιες οι ενέργειες σας ακριβώς? Καταρχήν,
οι διαθεσιμότητες μας είναι καλύτερες από όλες τις χώρες του ΝΑΤΟ. Και στο λέω αυτό διότι προσφάτως τις έχω ζητήσει καθημερινώς να έχω τις διαθεσιμότητες σε σύγκριση με τις άλλες συμμαχικές δυνάμεις. Στα Μιράζ είναι αλήθεια ότι δεν υπήρχε εύκολο support εδώ και χρόνια. Προχωράμε. Τα γαλλικά όμως μέσα είναι πάρα πολύ ακριβά. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Ένας γαλλικός πύραυλος για την ανανέωση του μηχανισμού του μόνο του πυράβλου θέλει 1,5 εκατομμύριο ευρώ. Ένας αντίστοιχος αμερικανικός πύραυλος κάνει 200.000 όρους. Ζήτησα λοιπόν από τη Γαλλίδα ομολογό μου να κάνουμε μια συνάντηση και να δούμε τη δυνατότητα υπογραφής μιας διακρατικής συμφωνίας με τη Γαλλία να μειωθεί το κόστος των γαλλικών προϊόντων. Γιατί η Γαλλία είναι μια χώρα που μας στήριξε στην κρίση, μας στήριξε με το παραπάνω, μαζί με τις ΗΠΑ. Έβαλε η Γαλλία το στήθος της μπροστά και ο πρόεδρος Ολάντ. Και βεβαίως έχουμε και κοινά συμφέροντα στη Μεσόγειο, έτσι. Πιστεύω λοιπόν ότι εκεί χρειάζεται μια αναδιαπραγμάτευση του συνολικού πακέτου. Μοιράζει χρειαζόμαστε κι άλλα. Και κάναμε μια κουβέντα αυτή τη στιγμή, μήπως μπορέσουμε με ανταλλαγή προϊόντων, μην με ρωτήσετε παραπάνω, δεν μπορώ να σου πω, με ανταλλαγή εξοπλιστικών που εμείς δεν έχουμε τόσο μεγάλη ανάγκη, να μπορέσουμε να αποκτήσουμε καινούργια αεροπλάνα από άλλες χώρες. Μοιράζ. Για να αναπτύξουμε το στόλο των Μοιράζ. Το Μοιράζ έχει άλλη χρήση από το 2016 και αντιλαμβανόμαστε και τους λόγους. Δίνουν κάποιες επιπλέον δυνατότητες. Τα βλήματα Scalp-G, η Exocet. Και παράλληλα είναι ότι η πηγή εκωδική είναι ελεύθερη. Σωστό. Έτσι. Αυτό είναι το βασικό. Είμαστε σε συζητήσεις και πιστεύω ότι πολύ σύντομα θα μπορέσουμε όλα αυτά που αναφέρει τις διαθεσιμότητες να τα έχουμε διορθώσει. Ήδη με τα C27 προχωράμε σε μια υπογραφή της συμφωνίας για το follow support. Τα C130 αρχίζουν και παραδίδονται ένα προς ένα. Τα Mirage βρίσκονται σε καλύτερη φάση αυτή τη στιγμή. Έχουμε αντικαταστήσει προβλήματα του παρελθόντος. Όσον αφορά τα πλοία, δεν έχετε δίκιο. Οι διαθεσιμότητες είναι πολύ καλύτερες στο παρελθόν. Και αυτό χάρη στο πολεμικό ναυτικό. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή έχουμε ενεργοποιήσει τον ναύσταθμο, το Σκαραμαγκά και τον ναύσταθμο των Χανίων. Και δουλεύουν και οι τρεις μαζί παράλληλα για την δυνατότητα αναβάθμιση των πλοίων. Ήδη έχουν απελευθερωθεί προγράμματα για τις γεννήτριες και τις μηχανές. Διότι εκεί υπήρχαν προβλήματα. Σοβαρά. Έτσι. Πήραμε ανταλλακτικά από τρίτες χώρες. Μην ξεχνάτε ότι μόνο από το Αμπουντάμπι πήραμε 40 εκατομμύρια ανταλλακτικά για τις φρεγάτες δωρεάν. Δωρεάν. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι δεν χρειαζόμαστε εξυγχρονισμό. Χρειάζεται εξυγχρονισμός, ο οποίος γίνεται με τα υφιστάμενα μέσα. Θα προσπαθήσουμε τα οψιόν τα οποία έχουμε να τα επεκτείνουμε, αλλά βλέπετε ότι μέσα από την κρίση βρήκαμε μπροστά μας και εμπόδια που δεν τα περιμέναμε, όπως τα ναυπηγεία της Ελευσίνας. Τα πλοία που κατασκευάζουμε εκεί είναι πλοία τα οποία αποτελούν τα διαμάδια του πολεμικού ναυτικού. Εκεί το πολεμικό ναυτικό πάλι έλυσε το θέμα. Πιστεύω ότι με την καινούργια πια σελίδα που έχει γυρίσει η ελληνική οικονομία και με τις δυνατότητες ανάπτυξης θα μπορέσουμε τέτοια προβλήματα να λύσουμε με δικά μας μέσα. Εγώ θέλω κάποια στιγμή να φτάσουμε ως Καραμαγκάς να βγάλει το ελληνικό πλοίο και να μπορεί αυτό το πλοίο να μην το παίρνει μόνο το ελληνικό πολεμικό ναυτικό, αλλά να το πουλάμε και σε τρίτες χώρες. Έχουμε δυνατότητες τεράστιες, τις οποίες πρέπει να τις εξαντλήσουμε. Η γκάμα των θεμάτων φυσικά είναι πάρα πολύ μεγάλη. Ήδη σας έχουμε κουράσει. Μια τελευταία ερώτηση αναφορικά και με το θέμα των ειδικών δυνάμεων που είπατε και εσείς προηγουμένως κάποια πράγματα. Έχοντας έναν ιδιαίτερο ρόλο σε σχέση και με τη δικιά μας αμυντική διάταξη και με το αρχιπέλαγος και τις απειλές που αντιμετωπίζουμε, βλέπετε κάποιο ρόλο περαιτέρω αναβάθμισης και ιδίως και με τη συνεργασία που έχουμε ακούσει που φημολογείται και με τις ΗΠΑ σε αυτό το τομέα το συγκεκριμένο? Οι εκπαιδεύσεις οι οποίες γίνονται σε ειδικές δυνάμεις και οι συνεργασίες είναι στο ύψιστο επίπεδο. Τα μέσα τα οποία έχουν οι ειδικές δυνάμεις δεν είναι εκείνα τα οποία θα έπρεπε να έχουν. Οι ειδικές δυνάμεις οι ελληνικές που αποτελούν τα διαμάντια της συμμαχίας
θα έπρεπε να έχουν ό,τι πιο σύγχρονο υπάρχει. Γι' αυτό αυτή τη στιγμή μελετάμε τη δυνατότητα να μπορέσουμε να τους δώσουμε αυτά που χρειάζονται, να υπάρχουν διακλαδικές εκπαιδεύσεις και να λειτουργήσουν ή δυνατόν περισσότερο διακλαδικά ειδικές δυνάμεις. Το κάνουμε αυτό, παραδείγματος χάρη, τώρα στα ελικόπτερα. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή στα ελικόπτερα η βασική εκπαίδευση και για τα 3 σώματα θα γίνεται από ένα κέντρο βασικής εκπαίδευσης. Δεν νοείται χειριστής ελικοπτέρου να μην έχει κάνει σόλο και να μην έχει κάνει και 10 αυτοπεριστροφές. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Θα περάσουν λοιπόν όλη τη βασική εκπαίδευση. Αυτό σημαίνει οικονομία. Σημαίνει οικονομία μεγάλη, σημαίνει καλύτερη εκπαίδευση, σημαίνει πια αλλαγή της σημερινής υφιστάμενης δομής. Υπάρχουν projects μπροστά μας τα οποία μπορούν να βοηθήσουν σε αυτό, όπως το κέντρο αεροπορικής εκπαίδευσης στην Καλαμάτα. Ήδη βρισκόμαστε σε συνεννόηση για να πάρουμε πολύ μεγάλες συμφωνίες από εταιρείες που θα φέρουν εκπαιδευτικά αεροσκάφη με την ώρα πια να φέρουμε εκπαιδευόμενους πιλότους από όλο τον κόσμο. Και άλλα πολλά τα οποία θα τα έχουμε τη δυνατότητα μια άλλη φορά. Γιατί όπως ακούτε, έρχεται ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Μια τελευταία ερώτηση αναφορικά με την πολιτική εθνικής άμυνας. Υπάρχουν νέες απειλές. Αν οι ένοπλες δυνάμεις πρέπει να εμπλακούν, όπως γίνεται σε ευρωπαϊκές χώρες, σε ζητήματα εσωτερικής ασφάλειας, όπως είναι η τρομοκρατία, η Ισλαμική τρομοκρατία, υπάρχει μια απειλή η οποία κλιμακώνεται εκτός από ποσοτικά, λαμβάνει και ποιοτικά χαρακτηριστικά πλέον. Θα υπάρξει κάποια νέα αναθεώρηση? Η αναθεώρηση καταρχήν που υπάρχει είναι σε επίπεδο πληροφοριών. Δημιουργείται η ελληνική, η αμυντική, η υπηρεσία πληροφοριών των όπλων δυνάμεων που αφορά στρατιωτικές πληροφορίες. Και αυτή θα εμπλακεί και σε θέματα που έχουν να κάνουν με τη διεθνή τρομοκρατία, στο επίπεδο όμως του άμυνας. Η Ελλάδα είναι πολύ ευαίσθητη για θέματα εσωτερικής ασφάλειας. Υπάρχουν τα προβλεπόμενα κατά το Σύνταγμα, τα οποία ελπίζω να μην χρειαστεί ποτέ να τα ενεργοποιήσουμε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή που μας υποδεχτήκατε σε ένα ευπαθή τομέα της πατρίδας. Και να ευχαριστήσουμε τους αξιωματικούς. Τους υπαξιωματικούς και τους στρατές που μας φιλοξένησαν εδώ στο θάλαμό τους. Να είστε καλά. Όπως βλέπετε, τα κρεβάτια τους τα έχουν τέλεια. Ευχαριστώ πολύ.